Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πόσες φορές σας έχουν μείνει υλικά, τυριά, αλαντικά, φύλλο, τα οποία κοντεύουν να λήξουν και δεν ξέρετε τι να κάνετε για να μην τα πετάξετε. Σήμερα θα σας δώσω τη λύση, θα σας φτιάξω μια ζαμπονοτυρόπιτα φανταστική, special, η οποία μπορεί να σταθεί σε όποιο τραπέζι θέλετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε λοιπόν να κάνουμε σήμερα ανακύκλωση υλικών, έτσι, σε όλους μας έχει τύχει να έχουμε αρκετά αλαντικά, τυριά και εμένα ακόμα και το φύλλο κρούστας σε λίγες μέρες θα έλυγε, οπότε γιατί να το πετάξω, θα φτιάξω μια ωραία ζαμπονοτυρόπιτα να την ευχαριστηθούν όλα τα μέλη της οικογένειας. Λοιπόν, εδώ έχω ένα φύλλο κρούστας, έτσι συνήθως έχει 12 κομμάτια μέσα, θα πάρω από τα 12 κομμάτια τα 5, εγώ πάντα παίρνω φρέσκο φύλλο. Θα το κόψω στη μέση, θα το μαζέψω, θα το βάλω πάλι στη θήκη του, εντάξει, και θα το σκεπάσω με μία πετσετούλα γιατί δεν θέλω να μου στεγνώσει. Λοιπόν, τα φέρνουμε στην άκρη. Παίρνουμε όλα τα υπόλοιπα φύλλα. Θα τα κάνουμε ρολό και θα κόψουμε σε πολύ λεπτά κομμάτια. Το πάχος είναι αυτό, έτσι, περίπου μισό πόντο. Είναι σημαντικό να κάνετε αυτό το πράγμα πρώτο. Λοιπόν, εδώ είναι το μισό πακέτο. Πάμε να κάνουμε τώρα και το υπόλοιπο. Ανοίγουμε τα φύλλα μας όσο μπορούμε περισσότερο. Βάλτε τα πιτσιρίκια σας να ξετρελαθούν με αυτό. Είναι σημαντικό να ανοίξετε καλά τα φύλλα σας γιατί δεν θέλουμε να μας λασπώσει. Εάν δεν είναι ανοιχτά καλά και είναι όπως είναι κομμένα, θα λασπώσει η πίτα μας και αυτό δεν το θέλουμε. Έτσι. Είναι μεν πανεύκολη αλλά έχει 2-3 μυστικά τα οποία πρέπει να ακολουθήσετε. Θα πάρουμε την ζελατίνη που είχε το φύλλο. Θα τα βάλουμε μέσα, θα τα μεταφέρουμε σε ένα άλλο μέρος για να τα αφήσουμε να στεγνώσουν λίγο. Αφού κόψαμε τα φύλλα μας και τα αφήσαμε στην άκρη, πάμε τώρα να βάλουμε μία κούπα γάλα σε ένα μπολ, 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, είναι 2 κουτάκια μικρά, έτσι. Δεν σας λέω κούπες γιατί καταλαβαίνετε ότι μπορείτε να τα βρείτε και έτοιμα. 2 αυγά, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας καπνιστή πάπρικα. Θέλουμε αρκετή για να δώσει χρώμα. Πιπέρι. Η καπνιστή πάπρικα, έχετε υπόψη σας, δεν είναι καυτερή. Έτσι, οπότε μπορείτε να βάλετε. Ωραία. Αλάτι. Εγώ βάζω και λίγο θυμάρι, μ' αρέσει πάντα, δεν είναι τόσο δυνατό όσο είναι η ρίγανη και μ' αρέσει γι' αυτό και βάζω πάντα. Με έναν αυγοδάρτη θα χτυπήσω. Όταν είναι να το δουλέψουμε, να το χτυπήσουμε άλλη μία φορά. Λοιπόν, εδώ έχω ένα πυρέξ 25x37. Είναι το μεγάλο πυρέξ, έτσι. Βάζουμε ελαιόλαδο στο ταψί να καλύψουμε το πυρέξ μας. Εντάξει. Θα πάρουμε από τα φύλλα μας και θα ρίξουμε στο πυρέξ. Θέλουμε να φτιάξουμε μια καλή στρώση για να έχουμε μια βάση. Χτυπάμε καλά, ξανά όπως σας είπα, και με μια κουτάλα θα ρίξουμε λίγο από το υγρό που έχουμε φτιάξει. Δεν θέλω να μου ρίξετε πολύ, το περισσότερο θα μπει από την πάνω πλευρά. Θέλουμε τόσο όσο. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε τυριά,
Ό,τι τυρί θέλετε, αρκεί το τυρί σας να λιώνει, έτσι. Αυτό είναι γύρω στα 400 γραμμάρια, είναι μια πλούσια πίτα. Βέβαια αυτό είναι ανάλογα στα γούστα σας. Εσείς θα κανονίσετε πόσο τυρί θέλετε να βάλετε, δεν επηρεάζει τη συνταγή. Μπορείτε να βάλετε και 100 γραμμάρια, εάν δεν θέλετε πολλά τυριά. Θα προσθέσω ζαμπόν. Ωραία. Θα ρίξω τυρί. Λίγο αυτή τη φορά. Εδώ είναι μια πεπεριά πράσινη κέρατο, η οποία δεν μυρίζει έντονα. Εγώ θα βάλω και μπέικον, μου αρέσει πάρα πολύ ρε παιδιά. Είπαμε είναι πλούσια πίτα. Βάλουμε και λίγα ντοματίνια. Θα βάλουμε τα υπόλοιπα τυριά που έχουν μείνει. Θα σκεπάσουμε με τα υπόλοιπα φύλλα. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Ξαναχτυπάμε λιγάκι εδώ και πλέον θα βάλουμε όλο το υπόλοιπο υγρό στο πυρέξ μας. Και ό,τι υγρό έχει θα το ρουφήξει το από κάτω φύλλο. Χωρίς να πιέζετε πάρα πολύ θα μου το ισιώσετε. Αφού ετοιμάσαμε την πίτα μας θα ανοίξουμε τα φύλλα. Παίρνουμε ένα φύλλο και κάνετε αυτό το πράγμα. Το βάζουμε στην πίτα. Συνεχίζουμε. Βλέπετε είναι πανεύκολο, το παίρνετε και απλά κάνετε αυτό το πράγμα. Τίποτα δύσκολο. Αφού έχει ζεσταθεί ο φούρνος στους 180 βαθμούς θα χαμηλώσετε στους 160. Απλά θέλουμε να πάρουμε την πύρα του, τη ζέστη του, έτσι. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο, γιατί τα φύλλα μας δεν ψήνονται χωρίς ελαιόλαδο, έτσι. Θα ψεκάσουμε με νερό. Θα βάλετε χαμηλά τη σχάρα στο φούρνο σας, έτσι στην πρώτη θέση και θα το βάλετε να το ψήσετε μέχρι να πάρει από πάνω το φύλλο ένα ωραίο χρώμα, έτσι. Θα σας πάρει πάνω από 40 λεπτά. Η πιτούλα μας είναι έτοιμη, θα την αφήσετε λιγάκι να σταθεί, έτσι, να πιει και ό,τι ζουμάκι έχει, θα την κόψετε και θα τη σερβίρετε. Ένα δεκάλεπτο, δεν θέλει παραπάνω. Κομμένη και έτοιμη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο με μια καινούργια συνταγή. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.